Έχουμε μετά τον κύριο Φωκάη, ο κύριος Βορύδης, ο κύριος Στήλιος, ο κύριος Δανέλης, η κυρία Κασιμάτη, ο κύριος Κασαπίδης, ο κύριος Τρενταφυλλίδης. Δηλαδή έχουμε 2, 4, 6 και μου ζήτησε το λόγο ο κύριος Ξανθός. Κάποια στιγμή θα τον πάρει. Λοιπόν, ναι, το έχουμε πει, πρέπει να είμαστε πολύ σφιχτοί. Τώρα μπήκε. Άπλας είναι ο πρόεδρος, Λοιπόν, κυρίες και κύριοι βουλευτές, αξιότιμε πρόεδρε, κάθε μέρα, εδώ και 50 μέρες, κάθε μέρα παλεύω με τη συνείδησή μου. Κάθε μέρα ξυπνάω, κάνω το σταυρό μου και παρακαλάω το Θεό να μ' αξιώσει να σταθώ στο ύψος ευθύνης που μου αναλογεί. Είναι ευθύνη μου να εκπροσωπήσω τους συμπολίτες μου, σαν να είμαι ακόμη ένας από αυτούς, όπως ήμουν και πριν αξιωθώ να ανέβω σε τούτο το βήμα. Η αλήθεια είναι όμως πως δεν είμαι πλέον ένας από αυτούς. Έχω την υποχρέωση να είμαι όλοι αυτοί. Έχω το καθήκον να σκέφτομαι τα προβλήματά τους, σαν να είναι δικά μου. Το δικό μου παιδί δεν έχει δουλειά. Η δικιά μου μάνα δεν έχει λεφτά για τα φάρμακά της. Ο δικός μου αδερφός κοντεύει να τρελαθεί από τα χρέη προς τις τράπεζες, τα ασφαλιστικά ταμεία και την εφορία. Ο δικός μου γείτονας έχασε το ένα του παιδί στην ξενιτιά και εγώ την αδερφή μου στην Αμερική με την οικογένειά της. Και αυτές δεν είναι απλά ιστορίες που μεταφέρουν οι συμπολίτες μου. Είναι η ζωή μου. Είναι η ζωή τους. Μου έδωσαν, εκτός από την εμπιστοσύνη της ψήφου, μου έδωσαν και ένα κομμάτι από την καθημερινότητά τους. Και είναι μεγάλη η ευθύνη. Είναι πράγματι η πρώτη φορά που με δίνεται δυνατότητα να μιλήσω από το ιερό για μένα βήμα της Βουλής. Πολύ θα ήθελα να είχα χρόνο να ευχαριστήσω την πόλη της Θεσσαλονίκης, έτσι όπως της πρέπει, για το θάρρος της, την υπομονή της, τη φρονιμάδα της και την αξιοσύνη της. Πολύ θα ήθελα να στείλω φιλιά στην οικογένειά μου και να αποδώσω τιμή στον πρόεδρό μας, τον Βασίλη τον Λεβέντη, που το πήρε πάνω του. Δεν καταλάβαινα τελικά τι εννοούσε ο Καζαντζάκης με την περίφημη φράση περί της ευθύνης, μέχρι που γνώρισα τον Βασίλη τον Λεβέντη. Να αγαπάς την ευθύνη, να λες εγώ μονάχος μου θα σώσω τον κόσμο. Αν χαθεί, εγώ θα φταίω. Το πρώτο πράγμα που έμαθα όμως μπαίνοντας στη Βουλή ήταν πως το ότι εγώ ήθελα, θέλω και θα θέλω δεν έχει καμία απολύτως σημασία. Το δεύτερο πράγμα που έμαθα ήταν πως μάλλον δεν έχει καμία σημασία το τι σκέφτομαι. Το τρίτο μάθημα με συντάραξε. Ούτε το τι λέω, ούτε και το τι ψηφίζω έχει καμία σημασία. Κάπου εκεί ήταν που αποφάσισα πως δεν με νοιάζει τι κάνουν οι άλλοι. Γι' αυτό κι εγώ, επειδή είμαι πόντιος, θα σας πω τούτο. Καταψηφίζω το παρόν, γιατί δεν με έστειλαν εδώ για να σας βοηθήσω να πάρετε τα σπίτια του κόσμου. Με έστειλαν εδώ για να μην καταφέρετε να τα πάρετε. Ευχαριστώ.